Και πάμε στην ενότητα εδώ που κάθε μέρα έχει εκπομπή και όλες οι εκπομπές που τιμούμε τη γενοκτονία των ποντίων. Συμπληρώνονται 100 χρόνια στις 19 Μαΐου και τιμάμε πραγματικά αυτή τη μαύρη σελίδα στην ελληνική ιστορία. Θα ακούσουμε τον κύριο Μπάμπη Ορδανίδη, τραγουδιστή, που διηγείται και τραγουδάει στην κάμερα του Όπεν την ιστορία των παππούδων του. Δείτε το. Θέλω να πω μία ιστορία. Εμένα με μεγάλωσε η γιαγιά μου. Και με έκανε 6 χρονών και μετά ήρθε ο πατέρας μου και η μάνα μου από τη Γερμανία. Θέλω να πω ότι η γιαγιά μου μου είπε ότι ήρθανε από τον Πόντο, με το διωγμό τότε, σε ηλικία 10 χρονών. Κατόπιν εδώ στην Ελλάδα τα πρώτα χρόνια που πέρασαν ήταν δύσκολα, γιατί ήρθανε χωρίς τίποτα από εκεί, φτωχοί, πρακένδυτοι. Στην πορεία όμως κατάφεραν και επιβίωσαν, έκανε οικογένεια, γνωρίστηκε με τον παππού μου, παντρευτήκαν εδώ και κάνανε μια ωραία οικογένεια με 4 παιδιά. Η γιαγιά μου ήταν μια πολύ καλή γυναίκα, αφού μέχρι 6 χρονών που ήμουν, νόμισα ότι ήταν η μαμά μου. Ο Πόντος για αυτήν ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Ξεριζώθηκαν από εκεί και ήταν μεγάλος ο πόνος που είχαν στην καρδιά. Έλεγαν ότι κάποτε πρέπει να ξαναγυρίσουν εκεί που γεννήθηκαν. Το πίστευε αυτό μέχρι την ώρα που πέθανε. Ω, και πάντα θυμούμαι και πονώ την πατρίδα στον τόπον. Πάντα θυμούμαι και πονώ την πατρίδα στον τόπον. Όνους είμαι πέμνεν εκεί, αδά εν το κόρμο πόμ. Και νόνους είμαι πέμνεν εκεί, αδά εν το κόρμο πόμ. Πατρίδα, ξαμπατρίδα, άλλο εσέν ξαγγίδα και να σε πατνά τα χωμάτας και εκεί την ψήμε φινά και να σε πατνά τα χωμάτας και εκεί την ψήμε φινά. Ω, και τα δάκρυα μ' τρέχνα σωμάτια μου και λιέτη καρδιά μου. Τα δάκρυα μ' τρέχνα σωμάτια μου και λιέτη καρδιά μου. Σε ρημών την πατρίδα μου και βρίουμε καμία. Άι σε ρημών την πατρίδα μου και βρίουμε καμία.